μου, όπως γνωρίζετε, είναι... Συγγνώμη. Εκείνα. Όπως γνωρίζετε, το επάγγελμά μου, τη δραστηριότητά μου είναι περισσότερο εικόνες παρά λέξεις και κουβέντες και συζητήσεις. Οπότε θα προσπαθήσω στο εξάλεπτο αυτό να σας κάνω μια περιήγηση σε κάποια τελευταία project που έχουμε κάνει σαν εταιρεία, τα οποία πιστεύω ότι είναι λίγο σημαντικά. Αρχικά θέλω να σας πω ότι η εταιρεία μου, το showroom μου που υπάρχει στο Ήλιον, μέχρι στιγμής είναι πάντα ανανεωμένο και με όλα τα σύγχρονα μέσα τα οποία θα μπορούν να εξυπηρετήσουν έναν πελάτη, είτε απαιτητικό, είτε που δραστηριοποιείται στον χώρο της οικοδομής, αλλά και του αρχιτεκτονικού σχέδιου και αυτά. Έχουμε όλες τις τελευταίες πατέντες που μπορεί ένα ιταλικό εργοστάσιο να παράξει. Πρόσφατα τώρα έχουμε βάλει στο showroom μας και μια μπαταρία κουζίνας, η οποία εκτός από ζεστό κρύο νερό φιλτραρισμένο βγάζει και φριζάντε νερό, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Την έχω στην έκθεση να την παρουσιάζω σε όλους τους πελάτες και να πίνουν το φριζάντε νερό, το οποίο κάνει και οικονομία, αλλά είναι και ένα σποτ πολύ ωραίο. Ας ξεκινήσουμε μερικά από τα τελευταία έργα που κάναμε. Ένα από τα πολύ όμορφα έργα που κάναμε φέτος είναι το Ντορίσα Μπέι στη Σάμονα, τα πολύ όμορφα 54 ξενοδοχεία. Η πρωτοβουλία του ιδιοκτήτη ήταν να βάλει τους νηπτήρες αυτούς τους έτοιμους από πλακάκι, οι οποίοι τους κάναμε, ήρθαν από Ιταλία, δεν γίνανε κατασκευή από την Ελλάδα. Το 80% των κατασκευών αυτών των νηπτήρων που βλέπετε στη φωτογραφία γίνονται στην Ελλάδα. Απλά είναι εργοστάσιο που αντιπροσωπεύω και εμπορεύομαι πολύ μεγάλο. Έχει γραμμή παραγωγής που κάνει τέτοιους νηπτήρες. Μια πολύ ωραία δουλειά και αρχιτεκτονικά, αλλά και σαν αποτέλεσμα. Το άλλο που σας έχω πει που τελείωσε ένα 80% είναι το Πόρτο Ελούντα Σπάνι Ζω στην Κρήτη, της οικογένειας Κοκοτού. Εκεί πήγαμε με εσωτερικά brand πολύ δυνατά, γιατί ο ιδιοκτήτης θέλει branders όπως Γκρόε και λοιπά, γιατί δεν θέλει να ρισκάρει, ηλικιακά είναι και μεγάλοι άνθρωποι. Αλλά εξωτερικά πήγαμε σε μοντέρνα υλικά πλακάκια μεγάλων διαστάσεων, τα οποία ντύσαμε και συνεχίσανε και εσωτερικά των πισινών με το ίδιο υλικό. Αυτό είναι υλικό το οποίο βοηθάει αισθητικά τον αρχιτέκτο να αναλύσει προβλήματα και να μην ψάχνει. Κάτι πολύ όμορφο κάναμε στη Ρόδο φέτος, σε ένα ξενοδοχείο το οποίο είναι ένα τεράστιο ξενοδοχείο, το οποίο έκανε μια έκταση για σπα και μόνο, αλλά με σκέψη από Μαρόκο. Δηλαδή το Βενέτσια Σπα το ονομάζει, όπως θα δείτε είναι μαροκινό στυλ. Τα χρώματα που δουλέψαμε εκεί και προμηθεύσαμε είναι τα πράσινα, τα κεραμιδί και το πετύχαμε με τον αρχιτέκτονα από τις ζητήσεις που έκανε. Μια εφαρμογή πλακιδίου σε ένα διαμέρισμα στο Πολωνάκι, αυτό θέλω να το δείτε. Εκτός την εφαρμογή που κάνουμε στα μπάνια και γενικότερα στα δάπεδα με το πλακάκι μεγάλων διαστάσεων, θα δείτε και εφαρμογή στις πόρτες, στις κολόνες. Όπως θα δείτε εδώ είναι ντυμένες με το πλακάκι, το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω ότι είναι πλακάκι. Αλλά ακόμα και σε κολόνες, σε δοκάρι κάτω από σκάλα. Είναι ένα διαμέρισμα το οποίο θέλω ο πελάτης να το κάνει σαν τραβερτίνο στυλ, ένα κλασικό και σε όλο το χώρο. Αυτό δίνει το δικαίωμα στα υλικά που παράγονται σιγά σιγά να μας δώσει το δικαίωμα να μπουν και σε άλλες επιφάνειες, σε κατοικίες ή σε διαμέρισμα. Ας πάμε τώρα λίγο σε κάποια νέα προϊόντα τα οποία θα άρχισω περνάει και όσο γίνεται και προσιτά σε όλους τους καταναλωτές. Αυτή τη λεκάνη που ζητάμε χρόνια και με τη Μαρία, αλλά και γενικότερα την αστευόμαστε, είναι η λεκάνη η Comfort, η Smart WC που τη λέμε εμείς, οι οποίες έχουν θερμαινόμενο κάθισμα, ρυθμίζουν θερμοκρασία, έχουν λειτουργία αφής για άνοιγμα και κλείσιμο του καλύματος, έχουν φωτισμό 7 χρωμάτων, έχουν εννοείται την πλήση του άντρα και της γυναίκας με το ειδικό ακροφύσιο. Το αναφέρω για το λόγο του ότι πολλοί και εκτός Γκέμπεριτ έχουν βγάλει στην γάμα τους προϊόν, το οποίο μπορεί και ο πελάτης κάνει μια ανακαίνιση σε μπάνι, να πάρει μια τέτοια λεκάνη με 1.100-1.200 ευρώ, όχι μόνο τα κομφόρ, αλλά με αρκετά τέτοιες λειτουργίες. Μια άλλη τεχνολογία την οποία νιώθω χαρούμενος, γιατί είμαι από τους πρώτους που δουλεύω εδώ και 4 μήνες, είναι η τεχνολογία All Over. Είναι μια τεχνολογία που την έχει πατεντάρει ένα
εργοστάσιο στην Ιταλία παγκοσμίου φήμης είναι η εκτύπωση που κάνει στο σόκορο του πλακιδίου με σκοπό η επιφάνεια που έχει πάνω στο πλακάκι να δίνει περιμετρικά του πλακιδίου. Αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Ο πελάτης να μην αγοράζει μάρμαρα ακριβά, να βάζει πλακάκι το οποίο δεν θα έχει καμία απορροφητικότητα, θα είναι αυτό που βλέπει, αυτό θα αγοράζει και αυτό θα έχει στο τραπέζι του, στον πάγκο κουζίνας ή στα ράφια του καταστήματός του, και στο πλάι που βλέπετε θα είναι τα ίδια νερά και ίδια χρωματικές επιφάνειες όπως είναι στην επιφάνεια την πάνω. Ένα άλλο καινούργιο σποτ που είμαι φέτος χορηγός και είμαι χαρούμενος είναι μια δράση που κάνει το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Είναι το Safety First που το ονομάζω. Είναι μια δράση η οποία προσπαθούν να την περάσουν σε όλα τα σχολεία της Ελλάδος. Γι' αυτό είμαι χαρούμενος, για τίποτα άλλο. Για την οδική συμπεριφορά των παιδιών, το οποίο αυτό έχει και σαν αποτέλεσμα και σαν συνέχεια στο σεβασμό των παιδιών στις σχέσεις τους και μέσα στα οχήματα όταν μάθουν να οδηγούν. Έγιναν 2 δράσεις στον Πύργο και στην Καλαμάτα. Μαζί με μένα είναι και η οικογένεια Συγγελίδη. Μαζί το κάνουμε αυτό, το τρέχουμε. Είμαι πολύ χαρούμενος και το Σαββατοκύριακο αυτό είναι πανευρωπαϊκή αγώνα στη Λαμία, οι οποίοι θα πάω, γιατί την Κυριακή έχουν κάποιες απονομές. Συστάσεις και πού απευθύνομαι σε όλους τους φίλους και γνωστούς σας, ιδιώτες, επαγγελματίες, αρχιτέκτονες, ξενοδοχεία και όλους τους αγαπημένους φίλους σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.